φωνάζει, την έγραφα βίντεο. Δεν θα φύγει τώρα. Πάμε. Με πρώτη. Πάμε, κοντρά. Ναι. Είναι γάμιτα. Είναι παράθυρα. Παράθυρα. Ρε, είμαστε απλά πιο βαρύς ρε πούστη, είναι 2 άτομα. Άρα τα αλφαγλάς, πόσα! Παίξτε πρώτα τη μουνιού. Άρα είναι φλάκα θα τος ρε. Άμα πηγαίνει μέση και θα αφήνει. Θα βάζω αυτό. Φλάκα έχεις και μεσαιτές, λίθιε. Έχεις τώρα ότι τους τρέπεις, θα μορμαλάκι. Εντάξει. Σαν για πατσίνκο. Μπαίνει μπροστά και πατάει και φρένο πριν τρίψει. Ιαπωνέζικο τώρα μαλάκα με γερμανικό. Αν είναι πολύ μαλάκας ρε. Τι κάνει? Ναι, κορεάτικο. Φοβάται. Τι φοβάται μωρή κότα. Εγώ δεν ήρθαίνω, αλλά πατάει πιο πολύ κάτι. Όχι, γαμάνι. Απίστευτο. Όχι, πατάει, έχει... Ποιο περνάει ρε μαλάκα. Έχει τράξει να τρώει και μαλακίες πάνω. Εντάξει, πιο μεγάλα, δεν μπορεί να περνάει, γενικά δεν μπορεί να περνάει. Στην ευθεία πρέπει να κάνει δεξιά του μουνιού που πάει κάθε μέση μέση. Το μουνί! Τι μαλακίες δεν έχει πάει μαλακία. Μας πάρε τώρα το πρώτο φέρα μαλάκα. Άνετα. Μαλακίες. Τα έχετε ανοίξει ποτέ μόνοι σας, οι δυο σας. Αποστάση. Γιάννη, ανοίγετε αποστάση μια ρε. Πάνε. Κόρνα. Τι κάνει μαλάκα. Ω μαλάκα. Πρώτης. Είναι φύγαμε. Εγώ δεν φύγε.